Μερικές φορές αισθανόμαστε καταβεβλημένοι λόγω φόρτου εργασίας, άγχους, συναισθηματικών προβλημάτων ή ανεπαρκούς νυχτερινής ανάπαυσης. Ωστόσο, η εξάντληση μερικές φορές δεν εξηγείται και θα μπορούσε να συνδέεται με κάποια διαταραχή στα όργανα του σώματος. Στο παρόν άρθρο, θα σας παρουσιάσουμε μερικές τροφές οι οποίες, χάρη στις θρεπτικές τους ιδιότητες, θα σας εξασφαλίσουν άφθονη ενέργεια και ζωτικότητα και θα σας βοηθήσουν να καταπολεμήσετε την εξάντληση μέσα σε μόλις μερικές ημέρες. Δομή, γύρι, κακάο, σπιρουλίνα, αβοκάντο και μπανάνα αντιλών. Δομή. Η βρώμη είναι ένα θρεπτικό δημητριακό πλούσιο σε ίνες, βιταμίνες και μέταλλα. Η βρώμη έχει το πλεονέκτημα ότι πραγματικά εξασφαλίζει ενέργεια αλλά διαθέτει και χαλαρωτικές ιδιότητες, γεγονός που την καθιστά μια θαυμάσια επιλογή όταν η εξάντληση συνδέεται με άγχος, ανησυχία ή νευρικότητα. Πώς θα πρέπει να την τρώτε? Μπορείτε να την τρώτε αμαγείρευτη στο πρωινό σας ή να τη συνδυάσετε με φρούτα και γιαούρτι. Από βρώμη φτιάχνετε ένα γευστικό φυτικό ρόφημα που μπορεί να υποκαταστήσει το γάλα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αλεύρι βρώμη στις συνταγές σας για να φτιάξετε μπισκότα, βάφλες ή τηγανίτες. Προσθέστε τις σε σούπες και σε φαγητά της κατσαρόλας για να κάνετε τα πιάτα σας πιο κρεμώδη και να τους δώσετε υφή. Γύρι. Η γύρι είναι μια υπερτροφή που είναι θαυμάσια για όσους αισθάνονται κουρασμένοι ή δεν έχουν όρεξη. Αποτελεί επίσης εξαιρετικό συμπλήρωμα για τα παιδιά, τους αθλητές και τις εγγύους. Μπορείτε να την καταναλώσετε μαζί με το πρωινό σας. Βεβαιωθείτε ότι είναι λεπτά τριμμένη ώστε να χωνεύετε και να αφομοιώνετε ευκολότερα. Τόσο η γύρι όσο και άλλες τροφές που προέρχονται από τις μέλισσες, μέλι, πρόπολη, πάντοτε συνιστώνται ιδιαίτερα όταν αισθάνεστε εξάντληση και οι άμυνες του ανοσοποιητικού σας συστήματος είναι πεσμένες. Κακάο. Για να επισημάνουμε τις θρεπτικές ιδιότητες του κακάο, πρέπει να το διακρίνουμε από τη σοκολάτα, μια επεξεργασμένη τροφή που δεν είναι τόσο ωφέλιμη όσο το κακάο, επειδή περιέχει ζάχαρη και λίπη. Ωστόσο το αγνό, πικρό κακάο είναι μια φαρμακευτική τροφή με διαγερτικές και ρυθμιστικές ιδιότητες που επιδρούν στο ανοσοποιητικό σύστημα. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε κάθε είδους σμούδις και επιδόρπια και να το γλυκάνετε με μέλι, μελάσα ή σιρόπι αγάδης. Αν χρειάζεστε μια υφή λίγο πιο λιπαρή, μπορείτε να το συνδυάσετε με λίγο παρθένο έλαιο καρύδας. Σπιρουλίνα. Αυτό το είδος φυκιού έχει σχεδόν θαυματουργές ιδιότητες για την υγεία σας και θα πρέπει να περιλαμβάνετε στην καθημερινή διατροφή σας, καθώς εξασφαλίζει επιπλέον θρεπτικές ουσίες που μπορούν να συμπληρώσουν τις ελλείψεις που ενδεχομένως παρουσιάζετε. Οι ελλείψεις βιταμινών και μετάλλων συχνά μπορούν να οδηγήσουν σε κόπωση χωρίς εμφανή αιτία. Μπορείτε να λαμβάνετε τη σπιρουλίνα σε κάψουλες ή να την προσθέσετε σε πρωινά σμούδις. Μάγια. Μπορείτε τώρα να βρείτε αυτή τη ρίζα από το Περού σε όλο τον κόσμο ως συμπλήρωμα σε σκόνη, επειδή εξασφαλίζει ενέργεια και έχει διαγερτικές ιδιότητες. Συνιστάται ιδιαίτερα για γυναίκες που υποφέρουν από τα συμπτώματα της εμεινόπαυσης, επειδή λειτουργεί ως ρυθμιστής των ορμονών. Η μάκια θα πρέπει να λαμβάνεται με προσοχή, αφού η υπερβολική ποσότητα μπορεί να προκαλέσει νευρικότητα. Ξεκινήστε με μια πρέζα, περίπου 3 γραμμάρια, και σταδιακά αυξήστε τη δόση σε 9 γραμμάρια το πολύ. Πίνετε τη αναμεμειγμένη με χυμό ή νερό. Αβοκάντο. Είναι ένα από τα πιο υγιεινά φρούτα που υπάρχουν χάρη στην εξαιρετική περιεκτικότητά του σε θρεπτικά συστατικά. Είναι πλούσιο σε βιταμίνες και μέταλλα και περιέχει μια καλή ποσότητα πρωτεϊνών, ινών και υγιεινών λιπαρών. Αν τρώτε μισό αβοκάντο μεσαίου μεγέθους κάθε πρωί,
Εξασφαλίζετε στο σώμα σας μια καλή ποσότητα θρεπτικών ουσιών για να ξεκινήσετε την ημέρα σας με περισσότερη ενέργεια. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε αβοκάντο σε σαλάτες και σμούδις ή να φτιάξετε μια γευστική κρύα κρεμώδη σούπα ως ορεκτικό. Μπανάνα αντιλόν. Παρά το γεγονός ότι είναι φρούτο, η διατροφική της αξία τη ταξινομεί στα άμυλα. Με λίγη μπανάνα αντιλόν, αισθάνεστε χορτάτη και λαμβάνετε μια καλή ποσότητα θρεπτικών ουσιών, που θα σας εξασφαλίσουν ζωτικότητα για τις επόμενες ώρες. Μπορείτε να τη φάτε όπως είναι ή να φτιάξετε ένα γευστικό σμούδι με κακάο, μάκα και γάλα βρώμης. Το αποτέλεσμα θα είναι ένα θρεπτικό και αναζωογονητικό ρόφημα. Δοκιμάστε να ψήσετε την μπανάνα αντιλόν στο φούρνο με κανέλα και μέλι και θα έχετε ένα υγιεινό επιδόρπιο για τις κρύες ημέρες.